Και μετά την Κωνσταντινούπολη κινούμαστε νοτιοδυτικά ως τη θάλασσα του Μαρμαρά, όπου βρίσκεται η πόλη Αρτάκη. Σήμερα η πόλη ονομάζεται Ερντέκ στα τουρκικά. Υπήρχε πάντα η σχέση με την Ελλάδα, αφού συμμετείχε ακόμα και στο Πελοποννησιακό πόλεμο υπέρ των Αθηναίων. Η πόλη είχε κατά πλειοψηφία ελληνικό πληθυσμό μέχρι το 1922. Μετά την υποχρεωτική ανταλλαγή πληθυσμών που προέβλεπε η συνθήκη της Λοζάνης, οι περισσότεροι κάτοικοι που είχαν επιζήσει εγκαταστάθηκαν στην κεντρική Έφεια, όπου και ίδρυσαν τον οικισμό της Νέας Αρτάκης. Χαρακτηριστικός χώρος της περιοχής που θα χορέψουμε απόψε είναι ο Συρτός Αρτάκης με το τραγούδι «Τέσσερα μάτια, δυο καρδιές». Θα μας συνοδεύσει η καταπληκτική φωνή της Ξανθίδης Καραθανάση.
δυο μαζί στον άδει, πάνω ένα σεβόνι τη σκάλα πάνω ξέρεις, ήταν να καζατήσου και εσύ μ' αφάνισες, πάνω ένα σεβόνι πανάβητσες με τζέρ, μου πήρες το πουλί μου που το έκλεντζες. Sana